Φίλες και φίλοι, καλώς σας βρήκαμε, καλώς ορίσατε. Εδώ το δεύτερο πρόγραμμα της Ερτόπεν, εδώ και η εκπομπή, ραδιοφωνική εκπομπή για το θέατρο στα φώτα της Ράμπας με τον Γιάννη Γαβρίλη. Στη ρύθμιση του ήχου και στην επεξεργασία των ηχογραφημάτων που θα μεταδοθούν κατά τη διάρκεια της εκπομπής, ο κύριος Μιχάλης Ιγκλέτος. Στροχάιμ, ίσως να μην γνωρίζετε ποιος ήταν αυτός ο εξαιρετικός και διαφορετικός άνθρωπος, θα το γνωρίσετε όμως στη συνέχεια. Στροχάιμ του Δημήτρη Δημητριάδη στο Απομηχανής Θέατρο, Ακαδήμου 13 στο Μεταξουργείο. Με ενδιαφέρουν τα Σαρδάμ γιατί νιώθω ότι γίνομαι καλύτερος. Και την σημερινή εκπομπή να την εκλάβετε ως πρόκληση και πρόσκληση. Αν και συνήθως η εκπομπή δεν προτείνει, αλλά σας ενημερώνει για τις θεατρικές παραστάσεις που έχουν ανέβει, σήμερα θα προτείνει να δείτε αυτήν την παράσταση. Γι' αυτόν τον λόγο είναι μαζί μας εδώ στο στούντιο η Καριοφιλιά Καραμπέτη. Καλώς όρισες, Καριοφιλιά. Καλημέρα, κύριε Γαβρίλη. Καλημέρα στους ακροατές σας, δική μας. Και ο Άκης Βλουτής. Καλημέρα. Επίσης, χαρά μου, επιτέλους κάνουμε και εκπομπή μαζί. Κάνουμε πρώτη μας ραδιοφωνική, γιατί ναι. Μαγνητοσκοπημένη έχουμε κάνει. Ναι. Ο Δημήτρης Δημητριάδης λοιπόν έγραψε πριν από κάποια χρόνια, μου επιτρέπεις, Καριοφιλιά, να ξεκινήσω από τον Άκη? Εννοείται. Αυτό το έργο και το 2006-2007. Ναι, και εγώ έχω μια άλλη πληροφορία, ότι το 2008 σου πρότεινε, σου έδωσε δύο έργα, το Φαέθοντα που έχει ανέβει, που ανεβαίνει τώρα, ναι, και το Στροχάιμ. Είναι έτσι, καταρχήν, ναι, είναι σωστές οι πληροφορίες ή κάνω λάθος? Σωστά. Μου τα έστειλε πριν από κάποια χρόνια, το 10 συγκεκριμένα, ναι, όπως είπες. Μου τα έστειλε γιατί έτυχε να διαβάσω κάποια άλλα πράγματα που με ενδιαφέραν, και μου έστειλε και αυτά τα δύο προσωπικά για μένα. Ναι. Μου άρεσαν πολύ, ήταν και τα δύο έργα που ήθελα να κάνω. Συμβαίνει τυχαία να γίνονται και τα δύο φέτος, ναι. Ο Στροχάιμ από εμάς, ναι, και ο Φαέθοντας από τον Δημήτρη τον Καρατζά στο θέατρο της Οδού Κυκλάδων. Ακριβώς. Ας αρχίσουμε λοιπόν να ξετυλίγουμε το νήμα, γιατί πραγματικά περί νήματος και μύτου θα μπορούσε κανείς να εκλάβει αυτήν την παράσταση και αυτό το έργο. Γίνονται πάρα πολλά, εξελίσσονται και διάφορα περίεργα. Έριχ Όσβαλτ Στροχάιμ λοιπόν. Κάποιοι ίσως να τον γνωρίζουν, σε κάποιους άλλους δεν λέει κάτι αυτό το όνομα, αυτό το πρόσωπο. Θα ήθελα να αναφερθούμε καταρχήν στο πρόσωπο αυτό που ήταν η έμπνευση, Καριοφιλιά, του Δημήτρη Δημητριάδη. Ποιος ήταν λοιπόν ο Έριχ Όσβαλτ Στροχάιμ? Γιατί το φων, από ό,τι ξέρω, το έβαλε μετά. Είναι ψεύτικο, είναι ψεύτικος τίτλος στην Αμερική, ναι, πια όταν πήγε. Ναι, είναι ένας, γεννήθηκε το 1885, ήταν αυστριακής καταγωγής, Εβραίος, από μεσαία έως χαμηλή, ναι, κοινωνική τάξη. Νομίζω ότι ο πατέρας του ήταν καπελάς, ναι, έφτιαχνε καπέλα. Ο οποίος νέος μετανάστευσε στην Αμερική και εκεί γνωρίστηκε με τον πατέρα του κινηματογράφου, τον Γκρίφιθ, και γρήγορα έγινε βοηθός του και αμέσως μετά εξελίχθηκε και ο ίδιος σε σκηνοθέτη του βοβού κινηματογράφου, βέβαια, και σε ηθοποιό. Yeah. Και επειδή ήταν ένας άνθρωπος ο οποίος είχε πολύ μεγάλο καλλιτεχνικό όραμα, σιγά σιγά έγινε ένας από τους σημαντικότερους σκηνοθέτες εκείνης της εποχής. Ήταν όμως ένας άνθρωπος τόσο τελειομανής, έδινε τόσο μεγάλη σημασία στη λεπτομέρεια. Αιμονικός, ναι. Και ο τρόπος που αντιμετώπιζε το σινεμά ήταν ασύμφορος για τα στούντιο. Για το Hollywood. Έτσι.
Η βιομηχανία αποσκοπούσε στο κέρδος και μόνο. Δεν είχε χώρο για ανθρώπους που έχουν μεγάλα καλλιτεχνικά οράματα. Και γι' αυτό και πολύ συχνά είχε τεράστια προβλήματα. Σκηνοθετούσε ταινίες οι οποίες είχαν ένα υλικό ποταμό, πολλές ώρες, ταινίες όπως η περίφημη Απληστία, Greed, που είχε κάνει, που θεωρείται ένα από τα αριστουργήματα της ιστορίας του κινηματογράφου γενικά. Είχε ένα 10ωρο υλικό, το οποίο βεβαίως στα στούντιο δεν μπορούσαν να τα προβάλλουν, ολόκληρο να τα προβάλλουν, και του είχαν ζητήσει να την κόψει. Εκείνος κατάφερε να την κάνει 6ωρη, πράγμα που πάλι δεν μπορούσε να γίνει δεκτό. Ξανά στην ίδια διαδικασία πήγαν στις 4 ώρες για να προβάλλεται σε 2 μέρες, ας πούμε, από 1-2ωρο την κάθε φορά. Και όταν πια τα στούντιο είδαν και αποείδαν, ας πούμε, φέρανε μία σεναριογράφο, μια άλλη γυναίκα, αντικειμενικά να κάνει εκείνη το story, τέλος πάντων, της ταινίας. Εκείνη του ανέθεσε σε έναν τεχνικό, και εκείνος δυστυχώς κατέστρεψε ένα πολύ μεγάλο μέρος από αυτό το εξαιρετικό υλικό. Αυτό θεωρείται από τους θεωρικούς του σινεμά σαν μια από τις μεγαλύτερες απώλειες. Μια 2ωρη πια ταινία, η οποία βέβαια έστω και έτσι πετσοκομμένη είναι πραγματικά εξαιρετική. Στα πλαίσια του βοβού κινηματογράφου πάντα, αυτά. Ναι. Εν συνεχεία λοιπόν κάποια στιγμή βρέθηκε να είναι στον ομιλούντα, ως ηθοποιός πλέον. Δεν γύρισε ταινία στον Και εδώ ομιλούντα. θα αρχίσουμε να μπαίνουμε και στο θέμα θεατρικού, η παράσταση την οποία έχετε ανεβάσει, όπου συνεργάζεται με την Gloria Swanson. Ναι. Με την οποία είχε συνεργαστεί και παλαιότερα. Η τελευταία ταινία που έκανε στον κινηματογράφο είναι η Βασίλισσα Κέλλη, το Queen Kelly, που είναι μια παραγγελία δική της, εκείνη είναι παραγωγός. Ναι. Δεν ολοκληρώθηκε ποτέ, είχε μια πολύ μεγάλη δύσκολη ιστορία και αυτή, γιατί ήταν μια τριλογία και το budget εξαντλήθηκε στο τέλος του πρώτου μέρους. Υπήρξαν πολλά προβλήματα, δηλαδή τον έδιωξαν από την παραγωγή, προσπάθησε να συνεχίσει μόνη της τη σκηνοθεσία, πήρε έναν επόμενο σκηνοθέτη. Τέλος πάντων κατάφεραν με μεγάλη προσπάθεια να βγάλουν ένα δείγμα της ταινίας στο τέλος, το οποίο δεν παίχτηκε και σχεδόν ποτέ στην Αμερική. Παίχτηκε μόνο στην Ευρώπη και στην Νότια Αφρική. Και περιορισμένα, ναι, δυστυχώς. Είναι εξαιρετικής ομορφιάς και αυτή η ταινία, αυτά τα λίγα πράγματα που κυκλοφορούν πια. Πάντως αυτή η ταινία όρισε το τέλος του πια σαν σκηνοθέτη στην Αμερική. Του βοβού κινηματογράφου. Μόνο και ως σκηνοθέτης. Είναι το 29 αυτό, η ταινία αυτή, και εκεί είμαστε στην αλλαγή. Στο 29 η ταινία ήταν κυρίως βοβή. Ναι. Μετά στην επόμενη μορφή της, αφού έφυγε ο Στροχάιμ, μπήκε και ο λόγος και το τραγούδι που τραγουδούσε λίγο η Σουάνσον. Το θέμα είναι που μας αφορά περισσότερο αυτή τη στιγμή για το έργο το δικό μας, ότι αυτά τα δύο πρόσωπα έρχονται σε μια βαθιά σύγκρουση μέσα από αυτή την ταινία, χωρίζουν οι διαδρομές τους εντελώς και συναντιόνται σε μια πρόσκληση που κάνει ο Μπίλι Βάιλντερ στην ταινία «Η Λεωφόρος της Δύσης». Καλούμενη, άλλη μια μέγιστη ταινία. Να πούμε όμως κάποια λόγια και για την Gloria Swanson. Ήταν μια μεγάλη στάρ του βοβού κινηματογράφου, η μεγαλύτερη. Ήδη από εκείνη γεννημένη το 1899, ήδη εκεί στο 14-15 σε ηλικία, δηλαδή 15-16 χρονών, αρχίζει και κάνει τις πρώτες της ταινίες και γρήγορα εξελίσσεται σε μεγάλη ντίβα. Στα 20 χρόνια της ήταν ένα φαινόμενο παγκοσμίου εμβέλειας, όχι μόνο. Πολύ ακριβοπληρωμένη, και συνεργαζόταν τότε με τον Σεσίλ Ντεμίλ, έναν άλλο μεγάλο σκηνοθέτη εκείνη. Έχει σημασία που μιλάμε γι' αυτό, της εποχής εκείνης. Και το 1929, σε ηλικία 30 χρονών πια, η Σουάνσον είναι σε μια ηλικία που είναι δύσκολη για τις γυναίκες στάρ, ειδικά εκείνη την εποχή, και μάλιστα σε ένα τέτοιο πέρασμα από το βοβό στον ομιλούντα, που πολλές καριέρες καταστράφηκαν, γιατί πολλοί ηθοποιοί και άντρες και γυναίκες δεν είχαν
τα κατάλληλα φωνητικά προσόντα για να αντεπεξέλθουν, την υποκριτική δυνότητα, ας πούμε, γιατί άλλαξε και η αισθητική. Μέχρι τότε στο Βοβό, επειδή είχαν μόνο τα πρόσωπα, τις εκφράσεις, αλλά και οι μεγάλες κινήσεις, οι στυλιζαρισμένες, πληθωρικές κτλ. Ναι. Με αυτή την ταινία, με τον Βασίλη Σακέλη, κατά κάποιο τρόπο καταστρέφονται και οι δύο οι καριέρες τους. Δηλαδή και εκείνη χάνει πάρα πολλά λεφτά, γύρω στο $1 εκατομμύριο εκείνη την εποχή, φανταστείτε, ήταν πάρα πολλά λεφτά. Και επιχείρησε και εκείνη να κάνει 1-2 ταινίες στον Ομιλούντα, δεν είχε μεγάλη επιτυχία. Και πια η καριέρα της στράφηκε περισσότερο στο θέατρο και στην τηλεόραση, που έκανε εκείνη την εποχή επίσης τα πρώτα της βήματα. Από κάποια στιγμή έρχεται λοιπόν ο Billy Wilder 20 χρόνια μετά. 20 χρόνια μετά, για να γυρίσει την εξαιρετική αυτή ταινία, που το επαναλαμβάνω, ταινία αναφοράς, Λεωφόρος της Δύσης, όπου η Gloria Swanson ερμηνεύει το ρόλο της Norma Desmond, και ο Στροχάιμ το σκηνοθέτη Max von Mayerling. Και από εδώ λοιπόν, από αυτό το σημείο, από το τέλος της ταινίας, όπου το τέλος της ταινίας, να αναφέρουμε στην ταινία ότι έπαιζε και ο William Holden. Ναι, ας πούμε μερικά πράγματα πρώτα για την ταινία, για να πούμε κατατοπιστούν οι ακροατές μας. Μαζί, ξεκινάμε. Λοιπόν, ο Billy Wilder, ο σκηνοθέτης που είναι πολύ γνωστός και από ταινίες όπως το Μερικοί το προτιμούν και αυτό, με τη Μέρλιν Μορόε, με τη Φεδόρα αργότερα και πολλές άλλες εξαιρετικές ταινίες, ήθελε τότε το 49-50 να κάνει μια ταινία για το Hollywood, που ήταν βέβαια μια ταινία πάρα πολύ επικριτική για τα κακό κείμενα της βιομηχανίας του κινηματογράφου. Μιλούσε για τη ματαιότητα, μιλούσε για την παρακμή, για την τρέλα, για το πως οι ηθοποιοί του σινεμά κατασπαράσσονται από την ίδια την βιομηχανία, για το πως πληρώνουν με ένα πολύ σκληρό προσωπικό τίμημα όλη τη λάμψη και τη λατρεία που είχαν από τον κόσμο, για όλες τις αυταπάτες, για τις ψευδαισθήσεις. Βάζει μάλιστα έναν νεαρό σεναριογράφο, ο οποίος έχει το όνειρο να μπει μέσα σε αυτό το σύστημα, τον William Holden που είπαμε πριν, να συναντιέται με τον κόσμο του παλιού Hollywood που τον εκπροσωπούν αυτοί οι δύο άνθρωποι, εκείνη μία τέως μεγάλη στάρ και εκείνος ένας πρώην σπουδαίος σκηνοθέτης, οι οποίοι ζουν μαζί σε μια μεγαλοπρεπή αλλά βεβαίως παρακμασμένη βίλα, όπου εκείνη το μόνο που ονειρεύεται είναι η επιστροφή της στην οθόνη. Και μέσα σε αυτό το σπίτι, υπηρέτης της, butler της, είναι αυτός ο Max von Mayerling, που υποτίθεται ότι είναι αυτός που την είχε αναδείξει σε στάρ, και ο πρώτος της σύζυγος, που της είναι αφιερωμένος όμως με μεγάλη λατρεία και αφοσίωση. Μάλιστα της γράφει ψεύτικα γράμματα δίθεν θαυμαστών για να την κάνει να πιστεύει ότι δεν την έχει ξεχάσει το κοινό και όλα αυτά. Σημαντικό νομίζω ότι είναι επίσης να σκεφτούμε ότι στην ταινία αυτή ο Wilder ζητάει ουσιαστικά να μειχθούν μέσα στα πρόσωπα, στους ρόλους, στοιχεία αυτοβιογραφικά για του καθένα. Δηλαδή ουσιαστικά ο Max von Mayerling παίζει τον εαυτό του, τον Erich von Stroheim, μέσα από τη σχέση που έχει με αυτή τη γυναίκα που είχε με την Gloria Swanson, και εκείνη επίσης το ίδιο. Δηλαδή δεν είναι απλώς ρόλοι, χρησιμοποιούνται ονόματα που με κάποιο τρόπο πλησιάζουν τουλάχιστον στην αντίληψη των ονομάτων που δίνει των φτιαχτών, ώστε να δούμε κάτι που να έχει αυτοβιογραφικές αναφορές, γιατί αυτό είναι το πολύ σκληρό κομμάτι της ταινίας, ότι τα πρόσωπα συμπίπτουν
όσο τα βλέπουμε και περισσότερο. Μάλιστα, αποκορύφωμα αυτού που λέει τώρα ο Άκης είναι εκείνη σε Κάνς, για όσους έχουν δει την ταινία, όπου η Νόρμα μαζί με τον εραστή της, τον Τζο Γκίλις, δεν έχει γίνει ακόμα εραστής της, αυτός ο νεαρός σεναριογράφος τέλος πάντων, ο οποίος παραμένει στη βίλα για να τη βοηθήσει, υποτίθεται, στη διόρθωση και τη συγγραφή του σεναρίου που η ίδια έχει γράψει για τη Σαλόμη, θέλει να γυρίσει στη Σαλόμη, και βλέπουν ταινίες μέσα στο σπίτι, έχουν ιδιωτικό σινεμά, ας το πούμε, προβολές γίνονται εκεί, και βέβαια βλέπει αυτή τι άλλο, μόνο δικές της ταινίες, κανενός άλλου, παλιές από την εποχή της δόξας της. Και ο Μαξ Φον Μάγερλινγκ προβάλλει την ταινία αυτή. Τα πλάνα λοιπόν που βλέπουμε σε αυτό το σημείο είναι τα πλάνα από την ταινία Βασίλη Σακέλη που είχαν κάνει οι δυο τους. Πώς συνδέονται και έρχονται όλα και γίνονται, πάνε στον ίδιο δρόμο τελικά. Και ενώνουμε κάτι, δηλαδή ο μύθος με την πραγματικότητα, το σινεμά με την ιστορία τους, οι ρόλοι που έπαιξαν στη ζωή τους, ο καθένας στάρ σε διαφορετικό fields. Ο ένας είναι μεγάλος στάρ πρωταγωνιστής, ο άλλος είναι πρωτίστως μεγάλος σκηνοθέτης και ηθοποιός. Είδωλα, αντανακλάσεις. Αυτό είναι το παιχνίδι πάνω στο οποίο χτίζει την ιστορία του ο Δημητριάδης. Άρα λοιπόν επηρεάστηκε πάρα πολύ. Σε αυτές τις διπλοτυπίες βέβαια. Ναι, επηρεάστηκε πάρα πολύ, και τελικά η παράσταση, η δική σας παράσταση, επαναλαμβάνω, στο Απομηχανής Θέατρο Ακαδήμου 13 στο Μεταξουργείο, ξεκινάει κατά τη γραφή του Δημήτρη Δημητριάδη από το τέλος της ταινίας Λεωφόρος της Δύσης, όπου υπάρχει ένας θάνατος. Ναι, η Νόρμα σκοτώνει τον εραστή της όταν εκείνος την εγκαταλείπει, και η ίδια οδεύει στην τρέλα κανονικά, γίνεται πια, ξεφεύγει. Άρα λοιπόν από εδώ ξεκινάει το έργο για το οποίο θα μιλήσουμε και είστε η τελευταία σεκάνς της ταινίας είναι ότι μετά το φόνο του εραστή έρχονται αστυνομικοί, δημοσιογράφοι, κάμερες, το στούντιο από την Paramount, δηλαδή μπαίνει η Paramount μέσα σαν νέα, να τραβήξουν νέα. Ναι, για να δουν, είναι ένα καυτό γεγονός, έτσι. Και ο Μαξ, για να πείσει την Νόρμα να κατεβεί, να παραδοθεί, της δημιουργεί την ψευδαίσθηση ότι έχουν γύρισμα, ότι δηλαδή ξεκινάνε την ταινία. Και έτσι εκείνη κατεβαίνει τις σκάλες, ντυμένη με το κοστούμι της Σαλόμης, χορεύοντας με τα χέρια έτσι το χορό των 7 πέπλων κτλ. Και έτσι τελειώνει η ταινία, με αυτό το βλέμμα της που οδεύει πια στην τρέλα. Έτσι τελειώνει η ταινία, αλλά έτσι αρχίζει και το έργο σας, η παράστασή σας, όπου πρέπει να πούμε ότι υπάρχουν αποσπάσματα από την ταινία, σαν ένα μικρό μοντάζ που βοηθάει κανείς να δει αναφορές μέσα στο έργο. Το οποίο το έχει κάνει ο Γιώργος Ολύρας. Μάλιστα. Στην αρχή υπάρχει μια προβολή έτσι γύρω στα 8 λεπτά, ακριβώς για να μπει ο κόσμος μέσα σε αυτό το πνεύμα του έργου, και όσοι δεν έχουν δει την ταινία, βεβαίως εννοείται, και να καταλάβουν, δίνονται δηλαδή αυτές οι πληροφορίες για να μπορέσουν να μπουν μέσα. Τα τελευταία λοιπόν πλάνα της ταινίας είναι ακριβώς αυτό, που κατεβαίνει η Νόρμα Ντέσμοντ τη σκάλα, έχει δημιουργηθεί όλο αυτό το κλίμα από τον Μαξ. Εκεί λοιπόν τελειώνουμε και ξεκινάμε την παράσταση. Ανεβαίνει η οθόνη και αποκαλύπτεστε εσείς. Να πούμε ότι ο Έριχ Φον Στροχάιμ έφυγε πια από το Χόλιγουτ. Ναι. Μετά από αυτή την προσωπική καταστροφή που υπέστη. Μετά το 30 ουσιαστικά πήγε και εγκαταστάθηκε για πάντα στη Γαλλία μέχρι το τέλος. Και εκεί δούλεψε στην Ευρώπη πολύ σαν ηθοποιός και με πολύ καλές κριτικές γενικότερα, αλλά μακριά πια από το Hollywood. Και έζησε με μια άλλη ηθοποιό. Συναντά μια ηθοποιό, την Ντενίς Βερνάκ, η οποία μιλάει άπτε στα αγγλικά και γίνεται στην αρχή βοηθός μεταφράστριά του, γιατί δεν μιλούσε γαλλικά ο ίδιος, και αυτή είναι αυτή που γράφει και τα πράγματά του όλα στα αγγλικά, και αναπτύσσεται μια σχέση βαθιά μαζί της και γίνεται σύντροφός του μέχρι την τελευταία στιγμή. Όπου την Ντενίς στην παράσταση ερμηνεύει εξαιρετικά, πρέπει να πω η Αγλαία Παπά. Είναι ένας ρόλος δύσκολος, συνθετικός γενικότερα και για τους δύο ανθρώπους, δηλαδή για τον Έριχ Φον Στροχάιμ που ερμηνεύεις εσύ, Άκη Βλουτή, και για την Νόρμα Ντέσμοντ
που ερμηνεύει Καριοφιλιά Καραμπέτη, και εδώ πρέπει να πούμε πώς εμπλέκονται τα πράγματα, πώς εμπλέκεται η ζωή μέσα στο έργο του Δημητριάδη με τον θάνατο, η ύπαρξη με την ανυπαρξία, γιατί η Νόρμα Ντέσμοντ επί της ουσίας είναι νεκρή. Ναι. Αυτό είναι μια αυθαιρεσία. Ωραία. Από τον συγγραφέα μας, από τον Δημήτρη Δημητριάδη, γιατί βάζει ένα πρόσωπο της μυθοπλασίας να έχει πεθάνει. Αυτό δεν μπορεί να συμβεί. Θέλω να πω ότι οι μύθοι δεν πεθαίνουν ποτέ. Όχι μόνο αυτό, αλλά και ένα πρόσωπο, ένας ήρωας ενός λογοτεχνικού έργου, ενός θεατρικού έργου, μιας ταινίας, εάν δεν πεθάνουν κατά τη διάρκεια του έργου, μέσα στο έργο ή στο τέλος του έργου, δεν πεθαίνουν ποτέ. Είναι πάντα ζωντανά, είναι αθάνατα. Μπορεί να πεθάνουν οι δημιουργοί, πεθαίνουμε όλοι εμείς, οι απληθνητοί, αλλά τα πρόσωπα αυτά της τέχνης παραμένουν εσαΐ ζωντανά. Εδώ όμως το Δημήτρη Δημητριάδη, επειδή τον ενδιέφερε αυτό το σχόλιο πάνω στην έννοια της ζωής και του θανάτου, κάνει αυτό το βήμα, στην τέχνη όλα επιτρέπονται εξάλλου, να έχει πεθάνει η Νόρμα Ντέσμοντ. Εδώ λοιπόν στην Γαλλία, όπου ζει πια ο Στροχάιμ μαζί με την Ντενίς Βερνάκ, είμαστε στην τελευταία ώρα της ζωής του, την πραγματική ημερομηνία του θανάτου του στις 12 Μαΐου του 1957, μία ώρα πριν πεθάνει, δέχεται την επίσκεψη αυτού του προσώπου. Θα σου άρεσε, όπως στις ταινίες σου. Μου είπε όνομα. Ντέσμοντ. Νόρμα Ντέσμοντ. Ξέρω. Πώς το ξέρεις? Αυτό το όνομα μία του είχε και αυτή το ξέρω. είχε τρελαθεί και είναι νεκρή. Νεκρή δεν ξέρω. Καλή όμως αυτή, ναι. Γιατί? Αν τη δεις. Η κυρία Νόρμα Ντέσμοντ. Να λοιπόν που η Ντενίς παρουσιάζει την Νόρμα Ντέσμοντ και πάντα με έναν κινηματογραφικό και με έναν θεατρικό τρόπο, γιατί τελικά όλη η ζωή αυτών των ανθρώπων δεν είναι τίποτα άλλο από ένα θέατρο, από μια ταινία, και δεν μπορούν να ξεφύγουν από αυτό. Ακριβώς. Καταρχάς ο Έριχ φον Στροχάιμ είναι ο ίδιος μια κατασκευή. Είναι ένα απόλυτο ψέμα. Στην προσωπική του ζωή αυτό το φον δεν υπήρχε, είπαμε πριν. Ακριβώς. Για την καταγωγή του. Ήταν κάτι που του προσέθεσε ο ίδιος, δημιουργώντας μια περσόνα και ένα παρελθόν, γιατί αυτό ήθελε να παρουσιάζει στους ανθρώπους του Χόλιγουτ, ότι είναι αριστοκρατικής καταγωγής, ότι εκπαιδεύτηκε στην Ακαδημία, τη Στρατιωτική Ακαδημία, όπου δεν συμβαίνει αυτό. Μόνο πρέπει να είσαι απλώς στρατιώτης. Ναι, απλώς. Δηλαδή, έφτιαξε, κατασκεύασε τον προσωπικό του μύθο. Ναι. Είναι και η Αμερική σε μια εποχή που δέχεται τους Ευρωπαίους που έρχονται και θαυμάζει πολύ τους τίτλους κλπ. Ναι. Και πάνω σε αυτό χτίζει όλη τη μυθολογία του, η οποία γίνεται σιγά σιγά βέβαια και η καταστροφή του. Μέσα σε αυτό το πράγμα χάνεται ο ίδιος. Ναι. Γιατί δεν μπόρεσε ποτέ να κάνει άλλη ταινία. 8 ταινίες όλες και όλες μέχρι το 29. Τίποτα άλλο. Τη δική σας παράσταση την έχει σκηνοθετήσει ο Σταμάτης Φασουλής. Μάλιστα. Πρώτα θέλω να ρωτήσω γιατί ο Σταμάτης Φασουλής, Άκη Βλουτή, και κατά δεύτερο θεωρώ, θα μου απαντήσετε σε αυτό, ότι ο Σταμάτης Φασουλής αντιμετώπισε και κάποιες ιδιαίτερες δυσκολίες για αυτό το έργο. Δεν είναι εύκολο έργο. Ναι, κοιτάξτε, δεν ξέρω γιατί, τι δυσκολίες αντιμετώπισε. Εγώ δεν το γνωρίζω. Αυτό είναι κάτι που μπορεί να το απαντήσει εκείνος αν αντιμετώπισε. Νομίζω ότι το έργο έχει κάποιες δυσκολίες, ότι ένα κομμάτι του έχει... Να εξηγήσω ότι εννοώ, επειδή το έργο κινείται μεταξύ του φανταστικού, της πραγματικότητας, του σορεαλιστικού, η ύπαρξη και ο θάνατος, όπως είπαμε, όλα αυτά πρέπει να δοθούν με έναν τέτοιο τρόπο ώστε να γίνουν κατανοητά και στο κοινό. Ναι. Με αυτή την έννοια οποιοσδήποτε σκηνοθέτης θα αντιμετώπιζε αυτές τις δυσκολίες. Αυτό εννοώ. Θα πω, είναι ένα πράγμα που αφορά οποιονδήποτε καταπιαστεί. Είναι ένας ποιητικός, ας πούμε, ρεαλισμός, ας το πούμε έτσι, που πιο ανοιχτά για να καταλάβουμε. Κάπου έχει γραφτεί ότι είναι και ένα ποιητικό κείμενο. Ναι. Εντάξει.
Πάντως, επειδή πάντα ξεκινάμε από μια δράση η οποία έχει στοιχεία ενός ρεαλισμού, μετακίνηση είναι ακριβώς ότι είναι ποιητικό το τοπίο και έχει τη δική του, ας πούμε, δυναμική που να αναπτύξει. Εγώ πιστεύω ότι ο Σταμάτης είναι από τους ανθρώπους που έχουν πρώτα απ' όλα, πέραν της παιδείας του πάνω στο βοβό, που έχει δηλώσει κατά περιόδους πολλές και τον κινηματογράφο εν γέννη, είναι από τους ανθρώπους που θα μπορούσε με μεγάλη ταχύτητα και ευκολία να ξεμπλοκάρει οποιαδήποτε συστολή, γιατί αυτά τα πρόσωπα, όπως έχεις δει και εσύ, επειδή έχεις δει το έργο, έχουν μια υπερβολή, είναι εξπρεσιονιστικά πρόσωπα. Έρχονται από έναν άλλο κόσμο. Από έναν κόσμο όπου η οθόνη είναι 5x10 και το gros plan είναι γιγαντιαίο. Εμείς είμαστε τελίτσες μπροστά στο gros plan. Η αλλαγή μες στην εποχή μας, που το εκράν μας είναι το εκράν του κινητού, είναι μια αλλαγή που σμικρύνει τα πράγματα. Αυτά τα πρόσωπα ξεκινάνε από υπερμεγεθοποίηση της εικόνας τους και της χειρονομίας τους, τουλάχιστον στο βοβό. Εμείς ζούμε στο 2015 και χρειάζεται μεγάλη γενναιότητα. Δεν μιλώ τόσο για μένα, γιατί ας πούμε δεν έχει τις ίδιες δυσκολίες στο δικό μου, παρότι έχει μια υπερέκφραση. Πώς δεν έχει δυσκολίες ως ρόλος? Δυσκολίες μεγάλες, γιατί είναι κινησιολογικές, εννοεί. Κινησιολογικά έχει, ας πούμε, μεγαλύτερη, τεράστια δυσκολία η Νόρμα Ντέσμοντ, η οποία έχει μια κινησιολογία μοναδική. Είναι ιδιότυπη. Θα παρέμβω. Παραμβείτε, γιατί παρακαλώ. έχω πάντα την αίσθηση, και το έχω επανειλημμένως πει, ότι είναι πάρα πολύ δύσκολο να υποκριθεί ένας ηθοποιός ο οποίος είναι καθισμένος σε ένα μέρος. Δεν έχει κίνηση. Είναι και ο Άκης Μπλουτής σε Καριοφιλιά νομίζω ότι αποδίδει απόλυτα, ακόμη και με τη δύναμη των χεριών, το πως πιάνει τα μπράτσα ή με μία κίνηση του κεφαλιού ή λίγο του σώματος, εκφράζει όλο αυτό το οποίο κουβαλάει ο Στροχάιμ. Μιλάμε για έναν άνθρωπο ο οποίος πάσχει από καρκίνο των οστών και βρίσκεται ενώπιον του θανάτου. Δεν μπορεί να σηκωθεί από την πολυθρόνα στην οποία κάθεται. Ακριβώς. Και Θεωρώ, δεν είναι λοιπόν, στο κρεβάτι, γιατί πεθαίνει όρθιος. Ναι, θεωρώ λοιπόν ότι δεν είναι μόνο θέμα σκηνοθέτη, είναι και θέμα ερμηνευτή. Κοίταξε, δεν το λέω, πρόσεξε, λέω κάτι άλλο το οποίο έχει μεγάλο ενδιαφέρον, ότι άνθρωποι οι οποίοι γνωρίζουν αυτά τα τοπία, οι οποίοι εγωιτεύονται από αυτά τα τοπία, μπορούν να βοηθήσουν ηθοποιούς, όχι οι οποίοι δεν μπορούν, οι οποίοι όμως έχουν μάθει να παίζουν σε μια άλλη πραγματικότητα. Δηλαδή, εμείς δεν είναι ότι παίζουμε την πραγματικότητα του βοβού, αλλά πρέπει να έχουμε στοιχεία αυτού του κόσμου. Ασφαλώς. Αυτό θέλει ένα μεγάλο άνοιγμα. Είναι ρίσκο για τον ηθοποιό, γιατί μπορεί να βγει τα περίφημα βέκια που λένε και παλιά. Βέβαια. Δηλαδή, πρέπει, εγώ με αυτή την έννοια λέω ότι ήταν ένας άνθρωπος που μας ξεμπλόκαρε άμεσα, χωρίς να προλάβουμε να βγάλουμε τις αντιστάσεις. Είναι μας. ένας εξαιρετικός δάσκαλος ηθοποιών και ξέρει πάρα πολύ μεγάλης καλά. λεπτομέρειας και ευαισθησίας. Ξέρει πολύ καλά. Χρειαζόταν ειδικά για αυτόν το χώρο της λάμψης, του γκλάμορ που λέμε, και της ντίβας, του στάρ. Τον ξέρει πάρα πολύ καλά τον χώρο. Τον έχει μελετήσει προφανώς πολύ, φαίνεται. Ναι, και επειδή είναι γνώστης και της ταινίας και πολλών άλλων, και το musical το έχει δει και στο εξωτερικό πολλές φορές, μπορούσε να μας οδηγήσει, ναι, ακριβώς αυτό. Σας οδήγησε σωστά. Και μια και μιλούμε τώρα για γκέστους, ας πούμε, στη γλώσσα τη θεατρική, που σημαίνει χειρονομία, σημαίνει τρόπο έκφρασης, κίνησης, συμπεριφοράς κτλ. Ως προς εμένα, ως προς την Νόρμα Ντέσμοντ δηλαδή, όπως είπε πριν και ο Άκης, τα πράγματα ήταν πραγματικά πολύ πιο δύσκολα, ακριβώς γιατί εγώ έπρεπε να μπω μέσα στο προσωπείο της Νόρμας, δηλαδή έτσι όπως την έπαιξε μάλιστα η Γκλώρια Σουάνσον, γιατί η αναφορά μας στην ταινία είναι ακριβέστατη, απόλυτη. Δεν δηλαδή δικαιούμουν να παίξω την Νόρμα Ντέσμοντ όπως την αντιλαμβανόμουν εγώ. Αλλά θα ήταν σαν μια συνέχεια. Είναι κάπως αλλιώς, δηλαδή. Όχι, θέλω να πω, δεν επέτρεπε το κείμενο. Δεν επιτρέπει η συνθήκη να κάνει κάποιος. Παίρνει στον Άμλετ, ο κάθε ερμηνευτής δίνει τη δική του ερμηνεία, ματιά. Εδώ όμως, επειδή ακριβώς λέγαμε πριν ότι σταματάει μια προβολή και μετά ανοίγει μια αυλαία και βγαίνει ένα πρόσωπο, πρέπει να είναι η απόλυτη αντιγραφή αυτού του προσώπου. Και είναι, Άκη Βλουτή, Καριοφιλιά Καραμπέτη, η απόλυτη αντιγραφή
Νομίζω ότι δεν υπάρχει ηθοποιός. Δεν υπάρχει. Όποιος δουλεύει μπορεί να το κάνει. Όχι. Χρειάζεται και κάποια φυσικά πράγματα. Είναι εντυπωσιακό την πρώτη φορά που είδα την παράσταση, γιατί φίλες και φίλοι, εγώ την είδα 2 φορές την παράσταση. Εντυπωσιάστηκα, καθυλώθηκα. Αυτό που είδα, την Καριοφιλιά Καραμπέτη ως Gloria Swanson ή Norma Desmond, είναι μοναδικό. Ακόμη και για αυτό το στοιχείο της ερμηνείας της Καριοφιλιάς Καραμπέτη νομίζω ότι πρέπει να παρακολουθήσετε την παράσταση. Πάμε να ακούσουμε ένα απόσπασμα και συνεχίζουμε. Είμαι. Δεν περίμενα. Πέρασαν πολλά χρόνια από τότε που κατέβηκα τελευταία φορά την ψηλίδια στη σκάλα. Κοίταξα ίσια στο φακό για το κοντινό μου πλάνο, το δικό μου γκροπλάνο. Φώναξα, all right, Mr. Demille, I'm ready for my closure. Εγώ δεν καταλάβαινα πια, δεν ήξερα τι μου γινόταν. Ήμουν η Σαλόμη. Ανέμιζα τα γένια. Φόρευα με το κεφάλι. Είχα φύγει. Είχαμε όλοι το φακό. Τους προβολείς. Με κοίταξες όπως κοιτάζουν μια στάρ. Με έκανες να πιστέψω ότι πίστευες αυτό που γινόταν. Με ρώτησες αν είμαι έτοιμη και φώναξες κάμερα, action! Ήμουν τρελή, χαμένη. Όλοι το ήξεραν εκτός από μένα, εσύ περισσότερο από όλους. Πόσο καλά το ήξερες. Τώρα το ξέρω κι εγώ. Με βλέπω όπως με κοίτασες εκείνη την τελευταία φορά. Πόσος πόνος στο βλέμμα σου. Σαν να είχαν τελειώσει όλα και για σένα. Έχουμε 12 Μαΐου 1957. Είναι η μέρα του θανάτου σου, Έριχ. Θα κοινωνήσεις και θα πεις endlich Gott. Ο άθεος. Κανείς δεν γνωρίζει, δεν τα μάθει. Για ποια αμαρτήματα μετάνιωσες. Για ποια λυτρώθηκες. Ούτε εγώ. Όπως χαιρετές, τα σφάλματά μου υπήρξαν ιδιότητες ρόλων. Και έπειτα. Παρακάτω συνέχισε το παραμύθι μετά τη Θεία Κοινωνία. Θα πεθάνεις ήσυχα στο μήκος. Θα είσαι 72 ετών. 150 κάτοικοι του Μορεπά θα ακολουθήσουν το πέρετρό σου. Ανάμεσά τους πολλές διασημότητες του κινηματογράφου. Πού τα διάβασες αυτά? Ο τάφος σου θα είναι πάντα εδώ. Στο Μορεπά. Η Denise Vernac, τώρα στην τερότητα που κάνεις σε τις πιτζάμες, τα εσώδικά σου, θα ενταπιαστεί δίπλα σου. Σ' αγάπησε. Κάκα και όλες βιογραφίες. Σταυρός δεν υπάρχει στον τάφο σου. Ένα σχετικό σύμβολο δεν είναι χαραγμένο στο μαύρο γρανίτη. Θέλησες να εμπιστευτείς το μυστήριό σου στην αιωνιότητα, στο μαύρο παγερό γρανίτη. Να κάνει πόντος. Σταυρός θα είναι η αιωνιότητα. Αυτό λοιπόν που λέγαμε και πριν, ότι κάποια πρόσωπα παραμένουν στην αιωνιότητα, μέσα όμως από μια συνθήκη που είναι το θέατρο. Ναι. Και εδώ ακριβώς έχουμε να κάνουμε με αυτήν τη συνύπαρξη της ζωής και με το θέατρο. Και στην παράστασή σας ανακαλύπτει ο θεατής ότι υπάρχει το θέατρο μέσα στο θέατρο. Μάλιστα, ακριβώς. Ίσως δε και οι ίδιοι θεατές να μπαίνουμε σε αυτήν την κατάσταση, την θεατρική, γιατί υπάρχει μια σκηνή όπου η Αγλαία Παπάη, η Denise Vernac, απευθύνεται σε εσάς σαν να είμαστε εμείς. Είναι μια πολύ ωραία ιδέα αυτή. Περνάει στην άλλη πλευρά. Ναι, περνάει στην άλλη πλευρά. Και αυτή η άλλη πλευρά είναι που φέρνει κοντά εσάς με εμάς. Ναι. Θέλω να πω ότι τελικά οι δύο χαρακτήρες αυτοί, η Norma Desmond, η Gloria Swanson, ο Stroheim, η Majerlink από την άλλη, έχουν αρχικά μια απόμακρη θέση. Πρέπει να τους πλησιάσει το κοινό και νομίζω ότι το καταφέρνετε αυτό και με την ερμηνεία σας. Καριοφιλιά, θα επανέλθω σε αυτό που έλεγα πριν για τον Άκη, το Κλουτίο, που μένει ακίνητος και
εκφράζει μέσα από το πρόσωπο και από οπωσδήποτε τις λέξεις όλη αυτή τη δυναμική που πρέπει να βγει. Θεωρώ λοιπόν ότι η δυσκολία του να ερμηνεύσεις ένα ρόλο κάτω από αυτές τις συνθήκες και να μεταφέρεις στο κοινό αυτό που πρέπει να μεταφερθεί είναι πάρα πολύ δύσκολο. Ναι, γιατί χρειάζεται μία πύκνωση ενέργειας και μεγάλη εσωτερικότητα για να μπορείς να το καταφέρεις αυτό, και πραγματικά εδώ βρήκε τον ιδανικό ερμηνευτή ο Στροχάιμ στο πρόσωπο του Άκη. Του μοιάζει και φυσιογνωμικά εξάλλου. Κατά κάποιον τρόπο ναι. Κατά κάποιον τρόπο ναι. Να μιλήσουμε, Άκη Βλουτή, και για τους άλλους συνεργάτες της παράστασης. Ας πούμε ο Νίκος Αναγνωστόπουλος έκανε τα σκηνικά. Τα κοστούμια τα έχει κάνει η Ντένη Βαχλιώτη. Τη μουσική επιλογή την έχει κάνει ο Παύλος Αγιαννίδης. Και τα φώτα Σάκης ο Μπιρμπίλης. Μάλιστα. Μέχρι πότε θα πάει η παράσταση? 31 Μαΐου. Μέχρι Κυριακή 31 Μαΐου. Προβλέπετε να την πάτε και του χρόνου ίσως? Είναι νωρίς ακόμα μια να τέτοια το πούμε. σκέψη? Δεν το ξέρω. Αν βγούνε οι χρόνοι, γιατί ξέρετε τώρα οι ηθοποιοί παίζουμε σε 5-6 πράγματα μαζί. Ναι. Αν πετύχουμε μπορεί να παίξουμε για λίγο ακόμα. Όχι όμως για κανένα 2 μήνες. Αν μπορέσουμε το χειμώνα θα είναι πολύ καλά. Για να ολοκληρώσω αυτό που λέγαμε πριν, το πόσο δύσκολο είναι μέσα από μια πολύ ισχυρή φόρμα να ερμηνεύσεις το εσωτερικό τοπίο ενός ρόλου. Γιατί εδώ εγώ ήμουν, ας πούμε, αναγκασμένη να υπακούσω σε αυτό, δηλαδή στην μίμηση αυτής της εκφραστικής, ακόμα δηλαδή και το κοστούμι είναι ακριβώς αντιγραφή του κοστούμιου που φοράει στο τελευταίο πλάνο της ταινίας η Νόρμα. Στη Λεωφόρο της Ίσης. Ναι. Το χτένισμα, το μακιγιάζ, ο τρόπος που κινεί τα χέρια της, η έκφραση στο στόμα, η κίνηση των ματιών, όλα αυτά. Και αυτό όμως να μην αποσπούν ως τεχνικά προβλήματα, ζητήματα των ηθοποιό, εμένα εμπροκειμένου, αλλά να μπορέσεις μέσα από αυτό να βγάλεις και τη συγκίνηση, γιατί αυτή η γυναίκα, αυτό το πρόσωπο, έχοντας πια υπερβεί τον προσωπικό της ναρκισσισμό, το προσωπικό της πρόβλημα, της τρέλας της και της παρακμής της και όλα αυτά, έρχεται από αυτό τον άλλο κόσμο, από αυτό το άλλο τοπίο του θανάτου, της τέχνης, της μυθοπλασίας κτλ. Αυτή την ημέρα του θανάτου, από ευγνωμοσύνη επισκέπτεται αυτόν τον άνθρωπο. Αυτό θέλω να συζητήσουμε λοιπόν, γιατί εδώ είναι ένα βασικό στοιχείο του έργου του Δημήτρη Δημητριάδη, η ευγνωμοσύνη. Για να αποδώσεις αυτόν τον άνθρωπο που τελικά αναγνωρίζει όλα όσα έχει κάνει ο ίδιος, είτε ως Μαξ είτε ως Έριχ, είτε για την Όρμα είτε για την Γκλώρια, και αυτό είναι για μένα και το ουσιαστικό σημείο αυτής της συνάντησης αυτού του κειμένου. Η αποκατάσταση των πραγμάτων, ο εξανθρωπισμός των προσώπων. Ακριβώς. Με έναν τρόπο. Αυτό είναι το πιο γοητευτικό νομίζω κι εγώ, γιατί αυτό που λέει για τη φόρμα και δεν είναι μόνο ένα κομμάτι, είναι ακριβώς όπως το ακούω. Ένα κομμάτι όμως είναι και κάτι άλλο. Ότι η Νόρμα Ντέσμοντ έρχεται να πει και πράγματα τα οποία δεν έχουν συμβεί ποτέ. Το πώς διαχειρίστηκε τον εαυτό της μετά το τέλος, αυτό μπορεί να το καταθέσει μόνο ο ηθοποιός Καριοφιλιά Καραμπέτη. Αυτό δεν υπάρχει πρότυπο. Αυτό έχουμε ένα πρωτότυπο, τον ηθοποιό που το παίζει και ο οποίος ό,τι έχει να προσφέρει σε αυτό, αυτό και θα δώσει. Πόσο ακούγεται αυτό? Εγώ θεωρώ το γοητευτικό παιχνίδι μεταξύ της μάσκας και του αληθινού ανθρώπου, που γίνεται σταδιακά και φτάνει σε μια τελική στιγμή νίκης, ήττας, τέλους, όπως θέλει, αν θέλει να το δει κανείς, κατά τη γνώμη μου μια στιγμή λύτρωσης, όπου πια κάποιος αναγνωρίζει. Λύτρωση για ποιον όμως? Λύτρωση και για τους δύο κατά τη γνώμη μου, και για τους τρεις κατά τη γνώμη μου. Για όλους, και για τους θεατές. Και για τους θεατές με έναν τρόπο. Γιατί πια ξεφεύγουμε από τον κλειστό χώρο της αναφοράς αυτής που λέμε, της τέχνης και της ταινίας και όλων αυτών των πραγμάτων. Αυτό είναι και το μαγικό που έχει καταφέρει ο Δημήτρης Δημητριάδης. Ακριβώς. Γενικά για πανανθρώπινα ζητήματα, δηλαδή για την έννοια της ζωής και του θανάτου και του ψεύδους και της αλήθειας, και το πώς ερχόμαστε ενώπιο. Ακόμη και καθημερινές συνθήκες που βιώνουμε. Αυτό.
και για τους ανθρώπους της τέχνης ειδικότερα, εγώ νιώθω, βιώνω και όλοι μας, και ο Άκης και η Αγλαία, μια βαθιά συγκίνηση, γιατί μιλάμε πάρα πολύ για όλους αυτούς τους αγώνες που κάνουμε όλοι οι άνθρωποι της τέχνης καθημερινά, τις υπερβάσεις τις προσωπικές, τις αγωνίες, το πώς ξεπερνάς τον εαυτό σου, την αδυναμία σου, την αρρώστια σου, τη λύπη σου, και πας και είσαι εκεί στην υπηρεσία ενός οράματος, μιας τέχνης. Και είναι πραγματικά μια κατάθεση, δηλαδή, τιμής για όλα αυτά τα πρόσωπα στο πέρασμα της ιστορίας, στο πέρασμα των χρόνων, που έχουν υπάρξει οραματιστές σαν τον Στροχάιμ, που τους έχει ξεπεράσει πια η εποχή, αν θέλετε, και έχουν λίγο ξεχαστεί. Αλλά κι όμως είναι το παρελθόν μας όμως όλα αυτά. Πάνω σε αυτό πατάμε. Η αναφορά μας ακριβώς. Οι αναφορές μας είναι αυτές. Θέλω να ακούσουμε ένα ακόμη απόσπασμα και αμέσως μετά, Κυβλουτή, θέλω να μιλήσουμε λίγο για τη συνθήκη που αναπτύσσεται μεταξύ την Ντενίζ και της Νόρμα. Δίπλα στο Φραγκίσκο Ιωσήφ, βλέπετε, του έλεγα, εδώ είμαι στο πλευρό του αυτοκράτορα της Αυστρίας. Μα αυτές οι φωτογραφίες είναι από ταινίες. Να, κοιτάξτε, υπάρχουν και οι αριθμοί αρχείου των στούντιο. Όχι! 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 Αυτός είναι ο αυτοκράτορας Φραγκίσκος Ιωσήφ και αυτός δίπλα του είμαι εγώ! Αυτό ακριβώς κάνει ο Δημήτρης Δημητριάδης, βγάζει δηλαδή αυτήν την υπερβολή που ένιωθε για τον εαυτό του ο Στροχάιμ. Ενδιαφέρον όμως στοιχείο της παράστασης και του έργου είναι αυτή η συνύπαρξη μεταξύ Ντενίζ και Νόρμας. Η Νόρμα προσφέρει, αλλά πόσο μάλλον η Ντενίζ σε αυτόν τον άνθρωπο, ο οποίος, όπως είπαμε, είναι στο τέλος του, στο τέλος της ζωής του, όμως μην ξεχνάμε ένα βασικό πράγμα. Δημιουργούν μεταξύ τους μία σχέση αυτές οι δύο. Όπως στην ταινία έχουμε τον Στροχάιμ Max von Magerling να έχει γίνει ο υπηρέτης, ο προσωπικός της Butler και να την υπηρετεί λέγοντας η Νόρμα πίσω από τον Butler κανείς. Με αυτοθυσία το έχει κάνει όλο αυτό. Ότι το έχει κάνει, έχει αφιερωθεί σαν να ήταν ο εαυτός του η Νόρμα Ντέσμοντ. Αυτό έχει κάνει η Ντενίζ Βερνάκ. Ναι. Η Ντενίζ έχει αφιερωθεί, γιατί και αυτή υπήρξε μια ηθοποιός, δεν πρόλαβε να κάνει μια καριέρα, ήταν πολύ νέα γυναίκα τότε, δεν ξέρουμε πόσο. Αφιερώθηκε στο Στροχάιμ μέχρι την τελευταία μέρα και μετά το θάνατό του ακόμα. Αυτή δούλεψε για να βγουν τα άπαντά του, για να μην χαθούν πράγματα, δηλαδή ασχολήθηκε με το έργο του Στροχάιμ πολύ. Το ενδιαφέρον είναι ότι αυτό το πρόσωπο, ναι, που έχει αφιερωθεί και περνάει τη ζωή του στη χειρότερη περίοδο του ανθρώπου, όταν πια είναι κατάκητος με όλα τα άσχημα πράγματα που ακολουθούν, που είναι πολύ μακράν της αισθητικής των πραγμάτων που αφορούν τους ήρωες και της εικόνα τους. Δηλαδή, καταλαβαίνετε, είναι η ανημπόργια ακόμα και για την τουαλέτα, ας πούμε, το άλλαγμα. Φτάνει μέχρι σε αυτό το κείμενο του Δημητριάδη. Την ίδια στιγμή βλέπουμε ότι η μία γυναίκα που είχε αφιερωθεί για αυτόν τον άνθρωπο, γιατί ως άνθρωπο τον αντιμετωπίζει, η άλλη τον αντιμετωπίζει ως τον Butler που ήταν δημιουργός, ο σκηνοθέτης της, αυτός που την έκανε στάρ. Αυτές οι δύο γυναίκες, μετά από ένα γεγονός πολύ σοβαρό σκηνικό, όπου εγώ περνάω σε δεύτερο πλάνο πια λόγω αρρώστιας, αναπτύσσουν μπροστά του μια σχέση, γιατί μπορεί να μην είναι παρόν με το λόγο του, αλλά είναι παρόν, το πρόσωπο δεν έχει φύγει μπροστά μας ακόμα. Εκεί αναγνωρίζει κανείς ότι με έναν τρόπο και οι δυο τους θέλουν κάτι να δώσουν σε αυτόν. Ναι, όπου η μία δεν υπάρχει, είναι νεκρή πλέον. Είναι φανταστικό πρόσωπο και η άλλη όμως είναι υπαρκτό πρόσωπο. Είναι υπαρκτό. Αυτοί οι δύο κόσμοι συνδέονται. Μόνο το θέατρο μπορεί να τη δημιουργήσει, να την επιτρέψει. Αυτό είναι. Και να της δώσει υπόσταση, ας πούμε. Ναι, είναι πολύ σημαντικό αυτό, και αυτό είναι και το πολύ ενδιαφέρον σχόλιο που κάνει ο Δημητριάδης. Λίγο ακόμα, ένα ακόμη απόσπασμα. Το παράξενο εγχείρημα και να πάει χαμένη το παράδοξο του Νορντάλου, το ξέρεις. Ποτέ να μην παραδεχτείς πως ψεύδεσαι. Τι αξίζει μια υπομένη αλήθεια προς ένα χίλιο υπομένο ψέμα. Δεν χρειάζεσαι πια το μύθο σου, Έλλη.
Θα το βριάζουμε μετά θάνατον. Τότε ναι. Περισσότερο από σένα. Περισσότερο από τώρα το ξέρω και εγώ τον χρειάζομαι τώρα. Πέθανα σε ψυχιατρίο. Με μετέφεραν το ίδιο βράδυ μόλις τελείωσε εκείνη η ψεύτικη λήξη. Μετά το δικό σου κάτ. Όπως φλουτάρει η οθόνη και αμέσως μετά η λέξη. Τέλος. Τέλος. Σε ένα τέτοιο φλου πέρασα τα υπόλοιπα χρόνια στο θάνατό μου. Η ζωή θολώνει την όραση. Η ζωή τώρα είναι νεκρή αλλά διαρκής. Και ο θάνατος μου συνέβη όπως τον έγραψαν οι εφημερίδες. Δεν θα πεθάνεις όπως γράφηκε. Γι' αυτό είμαι εδώ. Πώς? Εμπιστέψου μου, μικρή. Και οι ταινείς? Θα είναι ο αυτόπτυμα τους όσο θα γίνει. Θα επιβεβαιώσει την αλήθεια τους. Κι αν δεν θέλει, είναι η σύντροφός μου από τότε που εγκαταστάθηκα στη Γαλλία. Σε αυτόν εδώ τον πύργο, σε αυτό το άγνωστο, ήσυχο χωριό για να πεθάνω ήσυχα. Η αρρώστια μου είναι επώδυνη, η θεραπεία της βάσταρτη. Με εξάντλησαν και τα δύο, αλλά δεν άλλαξαν το χαρακτήρα μου. Το όρο που άλλαξε στη ζωή μου έγινε μετά από κάποιες ταινίες, 8 ακρίβεια, 2 μυθιστορήματα, πολλά σχέδια, όλα απραγματοποίητα, χιλιάδες σελίδες άχρηστες εν τέλει. Ναι, εν τέλει δεν είμαι πλέον ικανός για τίποτε. Δεν είναι. Να τι λέει ο Στροχάιμ, δεν είμαι ικανός για τίποτε. Παρόλο ότι έχει προσφέρει όσα έχει προσφέρει. Και αυτό μας δείχνει ότι κουβαλά, όπως όλοι μας εξάλλου, κουβαλάμε μία πίκρα. Μία πίκρα. Τι δεν πρόλαβα, τι δεν έκανα. Καλά, αυτός ναι, εξορίστηκε πολύ γρήγορα από το Hollywood. Ναι. Όχι μόνο αυτό, είναι και ένας άνθρωπος ήταν ο οποίος συνδιαλεγόταν με το σκοτάδι της ύπαρξης. Δηλαδή ήταν πολύ σκοτεινός καλλιτέχνης. Μέσα στις ταινίες του υπάρχουν αναφορές σε όλα τα αρνητικά πράγματα, τις ιδιότητες που μπορεί να έχει ο ανθρώπινος ψυχισμός, δηλαδή η κακία, η εκδίκηση. Έχει επηρεαστεί από τον Πλούταρχο πολύ. Ναι. Το χειρότερο ζώο είναι ο άνθρωπος. Αυτό έχει μια πηγή, το λέει επειδή είναι κοντινή σε εμάς, είναι δικιά μας, δεν είναι. Ναι. Το κυνήγι του πλούτου, η ματαιοδοξία, η φρικοδία της ύπαρξης. Ακριβώς, και αυτό ο άδειος βυθός, αυτό που υπάρχει όπως χαρακτηριστικά λέει κάποια στιγμή μέσα μας. Αυτά τα θέματα δεν ήταν εύκολα διαχειρίσιμα τότε από αυτόν τον επιφανειακό κόσμο της λάμψης, ειδικά εκείνης της εποχής. Πρώτη φορά βλέπαν τέτοιου τύπου εικόνες, σατήριζε και μείωνε πάρα πολύ την αριστοκρατική τάξη, της οποίας ήταν βέβαια λάτρη σε προσωπικό επίπεδο, αλλά από την άλλη μεριά ήθελε να δείξει γιατί κρύβεται πίσω από αυτό. Δηλαδή έλεγε ότι στις ταινίες ενός συναδέλφου του έβλεπες πρώτα τον αυτοκράτορα, ας πούμε, ως επίσημο αξίωμα, και μετά τον έβλεπες στο σπίτι του. Εγώ, λέει, σας τον δείχνω πρώτα στην κρεβατοκάμαρά του για να βλέπετε περί τίνος πρόκειται και μετά θα τον δείτε πώς ασκεί τα καθήκοντά του. Είχε σκηνές σχεδόν διαστροφικές, σχεδόν έδειχνε όργια, δηλαδή είχε κάνει μαζοχιστικά. Πήγαινε πολύ πολύ βαθιά, δηλαδή μέσα στο σκοτάδι, και ακριβώς γι' αυτό το σκοτάδι μιλάει και το έργο του Δημήτρη, που υπάρχει μέσα μας, αλλά που όμως κρύβει τελικά μέσα στον πυρήνα μια καρδιά από βαμβάκι, ένα μετάξι καλοσύνη, ευγένεια, γιατί δεν μπορείς να είσαι καλλιτέχνης και να μιλήσεις για όλα αυτά τα επικίνδυνα πράγματα αν στην ουσία δεν είσαι ένας εξαιρετικός άνθρωπος. Και στην πλευρά του φωτός. Και στην πλευρά του φωτός. Και κάτι είπε προηγουμένως και το κράτησε, εύκολα διαχειρίσιμη. Το εύκολα διαχειρίσιμη εμένα μου κάνει εντύπωση, γιατί και ως θεατής θεωρώ ότι η παράστασή σας δεν είναι κάθε άλλο παρά εύκολα διαχειρίσιμη είναι. Και για σας που υποκρίνεστε σε αυτήν την παράσταση, θεωρώ ότι υπάρχουν, δίνεστε απόλυτα. Δεν λέω ότι και στους άλλους ρόλους σας το έχετε εσείς ηθοποιοί αυτό, αλλά νομίζω ότι εδώ και η Καριοφιλιά Καραμπέτη, η οποία είναι μια εκπληκτική Γκλώρια Σουάτσον, η Νόρμα Ντέρσμοντ, και εσύ Άκη Βλουτή, ο οποίος είσαι ο Στροχάιμ, αλλά και η Αγγλαία Παπά, πώς ισορροπούν και έρχονται τα πράγματα και δένουνε.
και αντιλαμβανόμαστε τη μη ευκολία της διαχείρισης μιας τέτοιου είδους παράστασης. Είναι μια πολύ σημαντική συνάντηση. Αυτό έχει σημασία. Αυτό είναι το αυτό πιο σημαντικό. εμείς, ναι. Στο θέατρο το σημαντικό είναι η συνάντηση των ανθρώπων. Και πάντα θα είναι αυτό. Να ρωτήσω κάτι, Άκη Βλουτή. Παρακαλώ. Την Καριοφιλιά Καραμπέτη την είχες στο νου σου? Ήθελες να συνεργαστείτε, αν δεν κάνω? Ως τρελός. Έτσι. Καλές πληροφορίες τελικά. Εγώ θέλω να πω ότι αυτό που κάνει ο Άκης μαζί με τον Νίκο Αναγνωστόπουλο στο Απομηχανής Θέατρο δεν είναι αυτονόητο. Όχι. Μέσα δηλαδή σε καιρούς κρίσης, συντηρώντας ένα θέατρο το οποίο δεν έχει επιχορήγηση, δεν έχει χορηγούς, δεν έχει τίποτε, βασίζεται και επιμένουν σε ένα ρεπέρτοριο. Ακριβώς. Έτσι δεν είναι? Και όμως κάνουν τα παιδιά αυτά έναν αγώνα, μένοντας πιστοί σε ένα ρεπερτόριο το οποίο δεν είναι εύκολο. Κάθε άλλο. Και είναι πάντα με συνεργάτες. Παρακολουθώ στενά. Είναι δηλαδή πολύ σημαντικό και οφείλουμε να το αναγνωρίζουμε και να το διατυπώνουμε αυτό το πράγμα. Και επειδή εδώ κάπου τελειώνουμε, θέλω να μιλήσουμε για αυτό το τραγούδι που ήδη ακούγεται της Marianne Faithfull, Boulevard of Broken Dreams. Νομίζω ότι είναι τα σπασμένα όνειρα, τα χαμένα όνειρα. Είναι η λεωφόρος των κατεστραμμένων ονείρων. Από τη λεωφόρο της Δύσης. Ναι. Σημασία έχει ότι η μουσική για την παράστασή μας είναι αυτή η μπαλάντα είναι απόλυτη. Ναι, ακριβώς. Και εγώ όταν την πρωτάκουσα, και ειδικά στην ερμηνεία αυτή της Faithfull που είναι και αυτή είναι μοναδική, ένα συντρίμι όταν τραγουδά πια. Εδώ λοιπόν ήταν ο Άκης Βλουτής, εδώ ήταν η Καριοφιλιά Καραμπέτη, εδώ ήταν το θεατρικό έργο του Δημήτρη Δημητριάδη, Στροχάιμ. Νομίζω ότι σας δώσαμε ένα πλαίσιο και σας βοηθήσαμε να καταλάβετε ορισμένα πράγματα, αλλά σας προκαλέσαμε κιόλας, πράγμα που δεν κάνει ποτέ η εκπομπή, επαναλαμβάνω, σας προκαλέσαμε, θεωρώ, να δείτε αυτήν την παράσταση στα φώτα της ράμπας. Λοιπόν, ο Γιάννης Γαβρίλης και ο κύριος Μιχαλής Συγκλέτος ήταν στη ρυθμίση του ήχου. But gigolo and gigolette still sing a song and dance along the boulevard of